Ψυχολογική ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Θέλετε μια ομάδα που καινοτομεί, σέβεται την ποικιλομορφία και συνεργάζεται καλύτερα? Η ψυχολογική ασφάλεια είναι το σημείο εκκίνησης. Αντίδραση όταν χρειάζεται και δυνάμωσε τη φωνή σου. Είναι η πεποίθηση ότι μπορείς να κάνεις ερωτήσεις, να μοιράζεσαι ιδέες ή να παραδέχεσαι λάθη χωρίς φόβο μήπως σε κατηγορήσουν ή ντροπιαστείς. Η ψυχολογική ασφάλεια είναι ρόλος του καθενός. Οι ηγέτες δίνουν τον τόνο, αλλά κάθε μέλος της ομάδας χτίζει έναν ασφαλή χώρο με ενεργητική ακρόαση, αντιδράσεις με σεβασμό και συμπεριληπτικές ερωτήσεις. Το γνωρίζατε αυτό? Οι ομάδες με υψηλή ψυχολογική ασφάλεια έχουν 35% περισσότερες πιθανότητες να μάθουν από την αποτυχία. Οι συμπεριληπτικές ομάδες αναφέρουν 50% υψηλότερη ικανοποίηση από την εργασία, ενώ στις κουλτούρες ανοιχτής ανατροφοδότησης παρατηρούνται 20% λιγότερες παρεξηγήσεις στην εργασία. Κάντε το συνήθεια. Ρωτήστε τι μπορεί να μας ξέφυγε μετά από οποιαδήποτε συζήτηση για να δείξετε ότι εκτιμάτε τη γνώση των άλλων. Αναγνωρίστε τις συνεισφορές με ένα γρήγορο «καλή ιδέα». Ακόμη και οι μικρές ιδέες έχουν σημασία. Παραδεχτείτε τα δικά σας λάθη λέγοντας «έκανα ένα λάθος, να πώς θα το διορθώσω». Ελέγξτε την κατανόηση. Βγάζει νόημα αυτό ή πρέπει να το διευκρινίσω? Εμπλέξτε τους πιο ήσυχους συναδέλφους σας ονομαστικά. Άλεξ, πώς σου φαίνεται αυτό?